χωρίς αποσκευές. Ένα ταξίδι εντυπώσεων από τις ομορφότερες γωνιές της Κύπρου, της Ελλάδας, του κόσμου. Με την Όλγα Πιερίδου και τους συνταξιδιώτες της. Γεια σας κυρίες και κύριοι, και ελάτε λοιπόν χωρίς αποσκευές να ταξιδέψουμε και αυτό το απόγευμα Τρίτης και το άλλο, για να δούμε, θα είναι και το παράλληλο, γιατί το ταξίδι μας είναι πολύ μεγάλο, πολύ μακρύ, όχι γεωγραφικά, χρονικά. Θα πάμε πίσω στο χρόνο και θα συναντήσουμε μύθους τους οποίους θα αποσυμβολήσουμε για να βρούμε την βαθύτερη αλήθεια τους, και θα δούμε πώς οι μύθοι αυτοί μας ενδιαφέρουν στο σήμερα και πώς η ιστορία επαναλαμβάνεται και πώς το ζητούμενο είναι να γίνουμε σοφότεροι για να μην επαναλαμβάνεται στα δεινά τα οποία όχι η ιστορία μας προκαλεί, αλλά εμείς προκαλούμε στους εαυτούς μας, αγνοώντας την ιστορία και τη βαθύτερη αλήθεια των μύθων. Και δεν θα σας κρατήσω άλλο σε αδειμονία. Θα καλωσορίσω με ιδιαίτερη χαρά σε τούτο το χωρίς αποσκευές ταξίδι μας τον δόκτωρα Σοφοκλή Σοφοκλέους, πρόεδρο ενός φορέα πολύ σημαντικού και με όμορφο οίκημα κιόλας, στην καρδιά της παλιάς πόλης, τον πρόεδρο του Κέντρου Πολιτιστικής Κληρονομιάς και επί της αρχαιολογίας, ιστορίας της τέχνης και πολιτιστικής κληρονομιάς. Αυτά είναι τα αντικείμενα, αυτό είναι το γνωστικό του πεδίο. Δόκτωρ Σοφοκλής Σοφοκλέους, λοιπόν, καλησπέρα σας κύριε Σοφοκλέους, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ μαζί μας. Καλησπέρα και ευχαριστώ για την πρόσκληση, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε μαζί να μιλήσουμε για τα θέματα που έχετε εισηγηθεί. Θα ταξιδέψουμε. Θα πάμε πίσω, θα μας πάρετε εσείς πίσω με έναν τρόπο που γνωρίζετε πάρα πολύ καλά και το ξέρω και από προηγούμενες συνεντεύξεις, ζωντανεύοντας την ίδια τη ζωή των παλιών εποχών και των παλιών καιρών, βγάζοντας την, ξεσκονίζοντας την από το χρονοτούλαπο της ιστορίας, για να δούμε το περασμένο εκείνο παρόν και να διδαχτούμε από αυτό. Δεν θα πάμε μακριά, στο νησί μας θα μείνουμε, στην Κύπρο. Στην Κύπρο που και πάντα, λίγο στον περίγυρο της Κύπρου, και έτσι, λίγο πάντα και ένα γύρο, η περιραίουσα ατμόσφαιρα της Κύπρου. Γιατί ήταν κεντρικά η Κύπρος και τότε και παλιά, όχι μόνο τώρα, σε κομβικό σημείο. Ακριβώς. Και αυτό μπορεί να πάει πίσω, πολύ πολύ πίσω, από γενιά σε γενιά, για να βρει κανείς τον ίδιο τον μύθο και να τον αποσυμβολήσει. Πολύ μου αρέσει αυτή η έννοια και αυτή η λέξη. Ήταν μια αναφορά της όταν κουβεντιάζαμε, κύριε Σοφοκλέους, για το πώς θα είναι τούτο το ταξίδι για το οποίο έτσι έχουμε ξεκινήσει, και μας συγκινεί η αρχαιότητα, το πολύ μακρινό εκείνο παρελθόν που είχε το νησί μας την φυσική του πρίκα και τότε και παλιά. Μας συγκινεί γιατί και τώρα έχουμε μια πρίκα που επιτέλους έχουμε αρχίσει να αξιοποιούμε, σε έναν κόσμο όμως που εποφθαλμεί αυτό το πλούτο, όπως είμαι σίγουρη τότε και παλιά, και θα μας το δείξετε μέσα από γεγονότα, μέσα από στοιχεία, με όποιον τρόπο τέλος πάντων θα μας ταξιδέψετε, όπως τότε που η Κύπρος είχε το χαλκό της. Ναι. Να πω ότι το μεγαλύτερο πολιτισμικό μας κεφάλαιο και πλούτος, όπως μιλούμε για κεφάλαιο σε λεφτά, και στον πολιτισμό έχουμε κεφάλαια, είναι η Αφροδίτη. Με όλο το συμβολισμό της και το τι σημαίνει η Κύπρης της Κύπριδος. Ο Όμηρος, βλέπετε, γύρω στο 700 π.Χ., γιατί συνήθως τον τοποθετούμε δεύτερο μισό του 8ου και πρώτες δεκαετίες του 7ου αιώνα τον Όμηρο. Στα δύο έπι δεν λέει Αφροδίτη, λέει η Κύπρης, η Κυπρία ή και Παφία.
ή και Παφία. Πιστεύω είναι το μεγαλύτερο κεφάλαιο που έχουμε και είναι ακόμα αναξιοποιητό. Αν έχει μια χώρα που έπρεπε να είχε κάνει ένα ίδρυμα πολιτιστικό που ονομάζεται Αφροδίτη και να προάξει το τι συμβολίζει βαθύτερα και στη φιλοσοφία η Αφροδίτη, το λέω και σε ένα ποίημα μου, είναι από τη συμμετρία, την αρμονία, την ομορφιά, τη σύζευξη των αντιθέτων και όλα αυτά. Και βλέπετε η Κύπρος είναι εδώ σταυροδρόμι μεταξύ τριών υπήρων και η δυσκολία της στην ιστορική της πορεία ήταν πάντα πώς να εξισορροπεί τα συμφέροντα εδώ της περιοχής για να μπορεί να επιβιώνει. Αλλιώς υπέφερε από επεμβάσεις, από επιδρομές, λαιλασίες κλπ. Και βέβαια για τον μύθο που είπετε, που με συναρπάζει πάντοτε και στην κουβέντα μας που είχαμε την προκαταρκτική, που είχα πει να πάμε πίσω στο μύθο, σε αυτόν τον όμορφο ιδεατό κόσμο που έχει γίνει για να δείχνει το δρόμο του ανθρώπου προς την ομορφιά και την πνευματικοποίηση. Όπως είπε και ο Ντοστογεύσκη, θα σώσει τον κόσμο η ομορφιά. Και όταν λέμε ομορφιά εννοούμε την αρμονία, τη συμμετρία, την αισθητική αντίκριση των πραγμάτων, γενικά να ζει κανείς μέσα σε όμορφο περιβάλλον για να μπορεί να αποδίδει από εκεί και πέρα. Ομορφιά, μου αρέσει πιο πολύ ακόμα η αρχαία ελληνική λέξη, ναι, το κάλος. Αφροδίτη, της ομορφιάς θεά, του έρωτα θεά. Έρος, άλλη ελληνική λέξη που δεν έχει. Από το ερώμε, που σημαίνει επιθυμώ σφόδρα. Και έχει ακόμα δύο παιδιά η Αφροδίτη, τον Πόθο και τον Ήμερο, που είναι ακόμα πιο δυνατά από τον έρωτα. Και μια ποιήτρια από τη Λέζο που την ύμνησε την Αφροδίτη. Είναι ο δόκτωρ Σοφοκλής Σοφοκλέους, ο ιστορικός, αρχαιολόγος, ιστορικός τέχνης, αλλά και μελετητής της πολιτιστικής κληρονομιάς. Αυτό είναι ένα καινούριο κεφάλαιο έρευνας και μελέτης ακαδημαϊκής και θα κάνουμε μια αναφορά γιατί είναι τόσο κρίσιμο στα πανεπιστήμια σαν ξεχωριστός κλάδος στην εποχή μας. Αλλά επίσης είναι και ο δόκτωρ Σοφοκλέους ο ποιητής και θέλω σε αυτή τη φάση να χαρούμε αυτή σας την μια πλευρά. Και κάνετε νήξη στη Σαπφό. Βέβαια υπάρχει ο ομηρικός ύμνος προς την Αφροδίτη που πολλοί τον αποδίδουν και στη Σαπφό. Δεν θα το πω στην ερασμιακή προφορά, θα το πω σε μετάφραση. Λέει εκεί, για να δείτε πώς προσφωνεί την Αφροδίτη, και υπάρχει αυτό το κρεσέντο και το μινέντο. Λέει «Λαμπρόθρονη αθάνατη Αφροδίτη, κόρη του Δία Πανούργα, σε οικετεύω σεβαστή, με πίκρες και στενοχώριες, μη μου παιδεύεις την καρδιά». Έτσι. Είναι για να προκαλεί και δέος βεβαίως, γιατί είναι πανούργα όπως όλοι ξέρουμε, ενώ έχετε κι εσείς γράψει. Εγώ αφού γραζόμενος για την Αφροδίτη, τα ποίηματα που έχω γράψει και θα εκδοθούν ελπίζω μέχρι το τέλος του χρόνου στη συλλογή Αρχαιοπρέπεια, σαν ειδικός σε αυτούς τους τομείς που τους αφουγκράστηκα και έγραψα επιστημονικά άρθρα, βιβλία, έκανα ανακοινώσεις σε συνέδρια, ήρθε μια φάση που ήθελα να τα εξυμνήσω και ποιητικό το τρόπο και έγραψα ποίηματα, ήρθαν έτσι από μόνα τους μια περίοδο τα τελευταία χρόνια και τα έγραψα. Και βεβαίως, όπως είχαμε πει, πώς να μην εξυμνήσει κανείς τη Μεσόγειο, την Ευρώπη, όλη την Παλαιά Διαθήκη εδώ μέχρι τη Μεσοποταμία, την Αίγυπτο, την Ανατολία, τον αρχαίο ελληνικό κόσμο, τον Χρυσούν αιώνα και βεβαίως τη δική μας την Αφροδίτη. Και έχει κάποια επίδραση εδώ όπως το έγραψα, διότι αυτά τα ποίηματα είναι γραμμένα στην αρχαία ελληνική, όμως όχι, είναι περίπου η γλώσσα της ελληνιστικής περίοδου και του Ευαγγελίου. Αλλά εδώ έχει κάποια επίδραση και από την αιωλική διάλεκτο, ας πούμε, αντί να πει σεβαστή λέει σεβαστά, το ήτα που γίνεται αλφα. Μάλιστα. Και λέει Κύπρης Αφρόδιτα, κιθάρια και κλιμμένα, ανεδίθης εξαλός, Κύπρης εσπάφων ανεφάνης, εώρε ανέμενον και κοσμημένα κόρα, ή των Κυπρίων μήτυρ, δάμνα σεβαστά,
άνασα και παφία, γολγία και αμαθουσία, ήτινος κινήρας αρχιερεύστε και άναξ, ένα καμαντίδι μεταδόνιδος έχερες, σύζευξης και συμμετρία αντιθέτων εν ζυγό, ακτής αρμονίας και κάλους, παράμετρος ελληνικής αισθητικής, έτη και σήμερον εν τη ιδιότητή σου εν Ευρώπα. Ζει ακόμη στην Ευρώπη με αυτή την ιδιότητα. Ζει ακόμη στην Ευρώπη και επηρεάζει. Επηρεάζει, αλλά δεν είναι όσο θα έπρεπε σεβαστή για την αφετηρία της, για το ξεκίνημά της και για το μακραίωνο, μυριόχρονο και βάλε παρελθόν της και τους τόπους της τους ιερούς μεταξύ Ανατολής και Δύσης. Πώς? Με τον έρωτα που ενέπνευσε για να γίνει αυτή η μετάβαση από Ανατολή σε Δύση. Ναι, το ξεχνούν στην Ευρώπη. Το ξεχνούν γιατί τη γνωρίζουν περισσότερο μέσω της μετέπειτα ελληνικής εξέλιξης που είναι η θεά του έρωτα, της ομορφιάς κλπ. Ενώ σε εμάς ήταν θεά μητέρα και το αντίστοιχο της Ιστάρ στη Μεσοποταμία, Αστάρτης στη Συροπαλαιστίνη, και έχει και κάποιες σημιτικές διαλέκτους που πιθανόν να δείχνουν ότι και το Αφροδίτη έχει κάποια σχέση, δηλαδή αστορέτ, αθόροτετ, απόροτετ, απορότητα. Στην αρχαία κυπριακή διάλεκτο και συλλαβάριο η Αφροδίτη είναι απορότητα. Έχουμε αυτή την αναλλαγή μεταξύ των χιλικόλιχτων, των ουρανικόλιχτων συμφώνων. Αφροδίτη είναι απορότητα σε μια πολύ ποιητική ελληνική διάλεκτο όπως ήταν η αρχαία κυπριακή. Ονόματα όπως τα σύνορη, τα σατασάνορε, Αφροδίτη, παφία, απορότητα, παπία. Υπήρχε αρμονία μεταξύ συμφώνων και φωνιέντων. Δεν μπορούσε να υπάρξουν δύο σύμφωνα συνεχόμενα, έπρεπε να παρεμβάλλεται φωνήεν για να δημιουργείται συλλαβή και κάθε συλλαβή είχε το σύμβολό της. Είχε μέτρο μελωδικό, ήταν πραγματικά μουσική ο λόγος τότε. Πολύ, ναι. Πω, καταπληκτικό ακούγεται. Να συνεχίσουμε το ταξίδι μας όμως. Πάμε πίσω στο χρόνο. Θα συναντήσουμε όσα θα πρέπει να αποφύγουμε σήμερα με τον νεοποκτηθέντα πλούτο μας. Τότε ήταν ο χαλκός, τώρα είναι το φυσικό αέριο. Ήταν και τότε, αλλά κρυμμένο για να αναδυθεί με τα τεχνολογικά μέσα τα σημερινά σε έναν κόσμο πολύ δύσκολο, σε έναν κόσμο με συγκρούσεις, με συμφέροντα, σε έναν κόσμο με μια καινούρια απανθρωπιά ειδωλολατρική σχεδόν στο πρόσωπο του χρήματος και στην επιδίωξη του κέρδους υπερπάντων. Ναι, είναι αυτή η ωφελημιστική εγωιστική τάση που επικρατεί. Ναι, και φαντάζομαι ότι υπήρχε ένας αντίστοιχος κόσμος και βεβαίως, τότε και παλιά. Και τότε που βγήκε ο χαλκός στην επιφάνεια και άλλαξε ιστορική εποχή όλη η ανθρωπότης, διότι μόλις εμφανίστηκε ο χαλκός τελειώνει η νεολιθική περίοδος. Ήταν τόσο μεγάλη επανάσταση και τεχνολογική, δεν ήταν λίγο πράγμα να κατασκευάζουν τα καθημερινά εργαλεία, τα χρηστικά, ακόμη και τα της θρησκευτικής χρήσεως, ειδόλια κλπ. Από πέτρα, και άλλο πράγμα να λιώνουν το μέταλλο και να το χυτεύουν. Μια ολόκληρη τεχνολογία. Ναι. Γύρω στα μέσα λοιπόν της 3ης χιλιετίας π.Χ. και έχουμε αυτή τη μεταβατική περίοδο, τη λεγόμενη χαλκολιθική, και μετά την εποχή του χαλκού. Σίγουρα αυτό στοίχησε στην Κύπρο, όπως είναι πάντα το πεπρωμένο της, και πλούτο και προβλήματα. Διότι από τη μια προκαλεί τους ισχυρούς της περιοχής να έρθουν εδώ για ίδιον όφελος, όντας αδύνατη δεν μπορεί να προστατεύσει τον εαυτό της. Ακόμα και σήμερα δεν είμαστε ένα αδύναμο κράτος, ημικατεχόμενο, χωρίς στόλο και χωρίς αεροπορία. Πώς θα τα προστατεύσουμε?
Και τότε, και μας δίνει πολλά διδάγματα, είχαν μαζευτεί εδώ όλοι οι ισχυροί της Ανατολικής Μεσογείου, οι Χεταίοι, οι Ασσύριοι, οι Αιγύπτιοι, οι Μίνωες, οι Μικηναίοι από το Αιγαίο κλπ. Και λόγω της άφιξης των Μινών και των Μικηναίων αρχίζει και ο εξελληνισμός της Κύπρου. Και ευτυχώς που διατηρείται μέχρι σήμερα, παρόλη την ημικατοχή της πατρίδας μας. Αυτά τα διδάγματα πρέπει να μας νουθετούν και να μας δίνουν περισσότερη σοφία, ότι και το εγχείρημα τώρα της εξαγωγής του φυσικού αερίου, των υδρογονανθράκων γενικά, που όπως και ο χαλκός είναι φυσικός πλούτος, είναι φυσική κληρονομιά, αυτό που λέμε και στα αγγλικά natural heritage, είναι γεωλογική κληρονομιά που κρυβόταν στα σπλάχνα της γης και βγαίνει στην επιφάνεια. Όπως και η πολιτιστική κληρονομιά είναι είτε μέσα στη γη και τη βρίσκουμε με ανασκαφές, είτε από πάνω αν είναι ιστορικά μνημεία των τελευταίων 10-12 αιώνων που διατηρούνται ακόμη. Θέλει προσοχή, γιατί είμαστε σε μια περιοχή που ο καθένας μπορεί να επέμβει. Βλέπετε και τις αιτιάσεις της Τουρκίας, δεν αναγνωρίζει Κυπριακό κράτος, λέει τις ανήκουν και αυτής κλπ. Πάντοτε έτσι ήταν η δύσμηρη Κύπρος, να αμφισβητούν και την ακεραιότητά της και την κυριαρχία της κλπ. Θέλει μεγάλη προσοχή, διότι είναι νόμισμα με δύο όψεις, και πλούτο θα φέρει και προβλήματα. Όπως τότε και παλιά με τον Χαλκό. Με τον Χαλκό λοιπόν μαζεύτηκαν όλα αυτά τα φύλλα, όλα αυτά τα έθνη, να τα πω, της εποχής εκείνης. Τα βασίλεια και οι αυτοκρατορίες της εποχής γύρω από την Κύπρο. Ναι. Πώς οι Κύπροι εκείνης της εποχής αντεπεξήλθαν σε αυτή την πρόκληση? Ναι. Δεν έχουμε και τόσες πηγές, όμως φαίνεται ότι τήρησαν τη στάση, όπως και αργότερα με τους Πέρσες στην ιστορική περίοδο. Φόρος υποτέλειας, ή πάρε και εσύ το μερίδιό σου και άσε με ήσυχο να έχω και την αυτονομία μου. Κάπως έτσι νομίζω διαδραματίστηκε. Μια αρχαϊκή διπλωματία. Βεβαίως τέλη της τρίτης χιλιετίας που άρχισε αυτό το γίγνεσθε, φαίνεται ότι η Κύπρος ήταν έτσι μικρά αυτόνομα χωριά, ξέρω εγώ, αυτό που ανεσκάφει στη Χειροκητία, στην Καλαβασό, στην Ερήμη κλπ. Και τα καθ' αυτό βασίλεια με αρκετό γεωγραφικό χώρο, όπως τα ξέρουμε αργότερα γίνονται, προς το τέλος της εποχής του Χαλκού, διότι στο Τέλε Λαμάρνα, στην αλληλογραφία του Φαραώ με το βασιλιά της Αλάσια, που προφανώς είναι είτε η Κύπρος είτε είναι το όνομα της κρατικής οντότητας του βασιλείου, εκεί που ξέρουμε σαν Έγκομη και αργότερα Σαλαμίνα, φαίνεται ότι υπάρχουν ήδη βασιλίσεις στην Κύπρο και αργότερα στην πρώτη χιλιετία, και θα καταληθούν επί Μεγάλου Αλεξάνδρου αργότερα το 310 π.Χ. Φαίνεται και οι βασιλείς μετά, όπως έκαναν ο καθένας στο γεωγραφικό του χώρο, και έχουμε τη Σαλαμίνα, το Κίτιο, την Αμαθούντα κλπ, την Ταμασό και Πάφο και ούτω καθεξής. Συνέχιζαν μία παράδοση που, νιώθοντας αδύναμοι να υπερασπιστούν τον εαυτό τους με τις μεγάλες αυτοκρατορίες της περιοχής, υπήρχε ένα είδος συμβιβασμού. Κρατώ την αυτονομία μου, παίρνεις και εσύ το... Και αυτό συνέβη και πάρα πολλές φορές στην Κύπρο, αυτό το πράγμα. Γι' αυτό και σήμερα οι ξένοι που ενδιαφέρονται θα πρέπει να έχουν και αυτοί το συμφέρον τους, αποκομίζοντας κάτι από την εξόρυξη, για να μπορέσουμε και εμείς κάτω από την προστασία τους να κρατήσουμε την αυτονομία μας, σε σχέση και με το τι συμβαίνει με την Τουρκία δίπλα. Αν λυθεί ή δεν λυθεί το Κυπριακό, ή λυθεί και σπάσει η λύση. Γιατί φανταστήκατε να λυθεί και στα 2-3 χρόνια να γίνει ένα δεύτερο 63? Τι προσχήματα θα δώσει στην Τουρκία για προέλαση σε όλη την Κύπρο? Ούτε να το σκέφτεται κανείς. Εγκυμονούνται μεγάλοι κίνδυνοι, και δεν βλέπω τους πολιτικούς μας να μιλούν για αυτό το θέμα, πώς εξασφαλίζουν τη μονιμότητα, τη βιωσιμότητα και τη συνέχεια της λύσης. Όλοι θέλουμε λύση. Πώς εξασφαλίζουμε όμως? Είναι όμως και ο κόσμος μας τόσο αβέβαιος,
Μερικές στιγμές αισθάνομαι ότι βιώνω μια καμπή σε παραμονές επανάστασης. Είναι εκείνο που μπορεί να σκεφτεί κανείς ότι δεν μπορεί να πάει κι άλλο, αυτή η απαξίωση του ανθρώπου προς χάριν του κέρδους. Δεν ξέρω. Και σε αυτό η ιστορία έχει να μας διδάξει, και σε αυτό έχουμε τις καμπές, τις ιστορικές, όπου τέτοιες εποχές διαδέχθηκαν, εποχές φουρτουνιασμένες, εποχές ξεσηκωμών, εποχές εξέγερσης, αλλά είναι ένα άλλο κεφάλαιο. Αυτό θα έλεγα και εγώ, όχι, καλά το συλλαμβάνετε. Εκεί που οι άρχοντες δεν αφουγκράζονται το λαό, έρχεται η στιγμή που μπορεί να γίνει και η εξέγερση. Έτσι είναι. Αν δεν αλλάζουν με το καλό, αλλάζουν με το ζόρι. Έτσι είναι η ιστορία, δυστυχώς. Και όπως βεβαίως το περιγράφει με τον μοναδικό του τρόπο ο Καζαντζάκης αρκετά συχνά. Κοιτάξτε τη Γαλλική Επανάσταση, κοιτάξτε άλλες επαναστάσεις. Εξεγείρεται ο λαός. Αυτή τη στιγμή έχει να τρώει, δεν εξεγείρεται, δυστυχώς. Και ειδικά άμα είναι παθητικός λαός. Θυμάστε το συμβάν στη Γαλλική Επανάσταση με τη Μαρία Αντουανέτα? Λέμε, γιατί βγήκαν στον δρόμο? Δεν έχουν να φάνε, καλά, λείψαν τα γλυκίσματα. Αυτό είναι πολύ συμβολικό. Μια και είχαμε μιλήσει και για το συμβολισμό, για το πώς η εκάστοτε εξουσία της είναι δύσκολο να αφουγκραστεί το λαό. Έτσι. Ενώ δεν είναι η πρώτη φορά, φαντάζομαι, που έχουμε παγκοσμιοποίηση. Με τον τρόπο που την έχουμε σίγουρα σήμερα η πρώτη φορά. Αλλά φαντάζομαι ότι υπήρχαν αντίστοιχες περίοδοι στην αρχαιότητα και στην κυπριακή αρχαιότητα, που έπρεπε η Κύπρος, τα βασίλεια, οι Κύπροι βασιλείς να συντονιστούν με τους ρυθμούς του παγκοσμιοποιημένου τότε κόσμου τους, είτε ήταν ρωμαϊκός, είτε και πριν ακόμα είχαμε τέτοια, έτσι, οι Κύπροι βασιλείς προτού εκλείψουν πολιτεύθησαν καλώς, διότι όταν ο Μέγας Αλέξανδρος κατάλαβε την Τύρο, τη Σιδώνα και στην Παλαιστίνη, πώς τη λέμε, την πόλη εκεί που τους κατάσφαξε όλους πάλι, στη Γάζα, στη Γάζα κατάσφαξε τους πάντες, πολιτεύθησαν μαζί του, έστελναν αντιπροσωπεία, δήλωσαν κάπου σαν υποταγή κλπ. Και έτσι γλίτωσαν μια εξόρμηση και προς την Ίσο Κύπρο. Βεβαίως ήταν φυσικό μετά το θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου το 323, που οι Πτολεμαίοι κράτησαν την Αίγυπτο, ήθελαν την Κύπρο για την ξυλία, για να κάνουν στόλο, και για το γεωργικό της πλούτο και τόσα άλλα, και το χαλκό. Ο Δημήτριος Πολιορκητής το αμφισβήτησε, έκανε εκστρατεία στην Κύπρο, δεν τα κατάφερε και έτσι έμεινε τελεσίδικα στους Πτολεμαίους. Οι Αντίγονοι απέναντι, που κράτησαν τη Συρία και τα βάθη προς τη Βαβυλώνα, δεν εξεδήλωσαν τότε ενδιαφέρον να ζητήσουν την Κύπρο. Η Πέργαμος με τους Άτταλους και τους Ατταλίδες μετά έχει όλη την Ανατολία Μικρά Ασία, και στον ελλαδικό χώρο Δημήτριος Πολιορκητής, και συνεχίζουν άλλοι μετά. Διαλύθησαν το 310 με κάποια λάθη πολιτικής που έγιναν τελικά. Επεμβαίνει ο Λάγος, ο Πτολεμαίος Λάγος, και έχουμε και αυτά τα γεγονότα στην Πάφο που ο Νικοκλής με τη γυναίκα του την Αξιοθέα πέφτουν από το παλάτι κάτω, προτιμούν αντί να πέσουν στα χέρια του Πτολεμαίου να αυτοκτονήσουν. Και έτσι καταλύεται και το βασίλειο της Πάφου, όπως και τα υπόλοιπα, και εγκαθίσταται ένας στρατηγός από την Αλεξάνδρεια που διοικούσε την Κύπρο με έδρα την Πάφο. Και δεν είναι τυχαία την Κύπρο ολόκληρη πια. Την Κύπρο ολόκληρη, ναι. Και το ίδιο θα συνεχίσουν με τον Ανθίπατο μετά, τον προκόνσουλ, οι Ρωμαίοι, με έδρα την Πάφο πάλι. Και γιατί την Πάφο? Εντάξει, ήταν και το λιμάνι της Πάφου απέναντι από την Αλεξάνδρεια ένα περίπου, αλλά ήταν κοντά στα πλούσια δάση που μπορούσαν να εκμεταλλεύονται για το στόλο. Από το βουνό εκεί πέρα. Γιατί η Αίγυπτος δεν έχει δάση. Βέβαια. Άλλος πλούτος. Βλέπετε και οι Φαραώς στο παρελθόν για τα παλάτια τους έπιαναν από το Λίβανο κέδρα ή από την Κύπρο.
Έτσι ήταν ο κόσμος τότε, κυρίες και κύριοι, και δεν διαφέρει και πολύ από το τώρα στην ουσία και στην αλήθεια του. Και θα το δούμε αυτό ακόμα πιο πολύ στη συνέχεια την άλλη Τρίτη, όταν θα ολοκληρώσουμε τούτο το χωρίς αποσκευές ταξίδι στο χρόνο και στην ιστορία με τον δόκτωρα Σοφοκλή Σοφοκλέους, πρόεδρο του Κέντρου Πολιτιστικής Κληρονομιάς. Από την ομάδα παραγωγής, τον Ρένο Κυριάκου στην επιμέλεια του ήχου και την ομιλούσα Όλγα Πιερίδου στην παρουσίαση. Να είστε καλά, να ταξιδεύετε και στο χρόνο πίσω. Πάντα έχετε να κερδίσετε. Γεια σας. Χωρίς αποσκευές. Χωρίς αποσκευές. Ήταν ένα ταξίδι εντυπώσεων από τις ομορφότερες γωνιές της Κύπρου, της Ελλάδας, του κόσμου. Με την Όλγα Πιερίδου και τους συνταξιδιώτες της. Χωρίς αποσκευές. Ένα ταξίδι εντυπώσεων από τις ομορφότερες γωνιές της Κύπρου, της Ελλάδας, του κόσμου. Με την Όλγα Πιερίδου και τους συνταξιδιώτες της. Γεια σας κυρίες και κύριοι, και ελάτε λοιπόν χωρίς αποσκευές να ταξιδέψουμε για να ολοκληρώσουμε ένα πραγματικά συναρπαστικό ταξίδι στον χώρο του σημερινού μας κόσμου, αλλά σε χρόνο περασμένο, στο κέντρο αυτού του αλλιώτικου χωροχρόνου, το νησί μας. Όμως ο κόσμος εκείνης της εποχής ήταν αλληλένδετος, όπως άλλωστε είναι και σήμερα παγκοσμιοποιημένος. Πάμε πίσω χιλιετίες και εκεί άρχισε από την περασμένη Τρίτη κιόλας να μας παίρνει ο αρχαιολόγος, ιστορικός τέχνης και ειδικός για την πολιτιστική κληρονομιά, πρόεδρος του Κέντρου Πολιτιστικής Κληρονομιάς, δόκτωρ Σοφοκλής Σοφοκλέους, τον οποίο με ιδιαίτερη χαρά καλωσορίζω και πάλι στην εκπομπή για να ολοκληρώσουμε αυτό το ταξίδι. Το ολοκληρώσουμε, λέμε, μέσα στο ραδιοφωνικό χρόνο. Το ταξίδι αυτό είναι ατελείωτο. Όσο και τα χρόνια ερευνών, σπουδών, μελέτης και βεβαίως όσο και το απόσταγμα όλης αυτής της επιστημονοσύνης, αν μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, το οποίο απόσταγμα μπορεί κανείς να χαρεί σε εν είδη τέχνης από επιστήμη, εάν ανατρέξει στην άλλη πλευρά του επιστήμονα δόκτωρα Σοφοκλή Σοφοκλέους, και αυτή είναι η ποιητική. Μας έδωσε μια γεύση την περασμένη Τρίτη και νομίζω ότι είναι καλός τρόπος να χρησιμοποιήσουμε αυτή του την πλευρά σαν πηξίδα που θα μας ταξιδέψει στον χώρο εκείνων των παλιών χρόνων. Κύριε Σοφοκλέους. Ευχαριστώ, χαίρομαι που είμαστε και πάλι μαζί. Λέω πάντοτε, όπως το είπατε και εσείς, ότι η επιστήμη εκφράζεται και διαδίδεται μέσω της τέχνης, δηλαδή του προφορικού και του γραπτού λόγου. Πρέπει να είναι και έντεχνη για να προσελκύουν. Η διατύπωση. Και βεβαίως, αν εκφραστεί και μέσω της ποίησης, είναι ακόμα πιο έντεχνο. Το συγκινητικό όμως είναι πως η ομορφιά μιας γλώσσας εμπνέει τον επιστήμονα να αντλήσει από το περιεχόμενο της επιστήμης του για να δώσει κάλος που βρίσκεται έτσι κι αλλιώς στους μύθους από τους οποίους προέρχεται και η επιστήμη του στη βαθύτερη ανάλυση τους και τον αποσυμβολισμό τους. Να τα που τα χώρεσα όλα όσα με απασχολούν σε αυτό το υπέροχο, το συναρπαστικό ταξίδι. Το κάλος της ελληνικής γλώσσας. Αυτή η υπέροχη γλώσσα που είναι γλώσσα μητέρα, που έδωσε το μεγαλύτερο μέρος των ευρωπαϊκών γλωσσών.
Οι πιο εξελληνισμένες ευρωπαϊκές γλώσσες, το 50 με 60% του λεξιλογίου τους είναι ελληνικής προέλευσης. Για να μην πω ότι και η γραμματική τους και το συντακτικό τους καμιά φορά είναι αντιγραμμένα ή εμπνευσμένα. Ποιος ήταν διοικητής Κεντρικής Τράπεζας Ελληνικής που είχε ξαφνιάσει τους συνδετημόνες του της Παγκόσμιας Τράπεζας, με μια πρόποση όλοι στα ελληνικά, από ελληνικές λέξεις στην αγγλική γλώσσα. Ο Ζολώτας ήταν. Και έρχεται επίκαιρο τώρα με όσα των τραπεζών. Πολύ περήφανος για την ελληνική γλώσσα. Ήταν και το καλύτερο μου μάθημα τα αρχαία ελληνικά στο γυμνάσιο. Και έχω γράψει αυτό το ποίημα «Έλλην τη γλώσση πέφικα», δηλαδή εκφύσεως ή έχω γεννηθεί, είμαι Έλληνας στη γλώσσα. Και θέλω να θυμίσουμε ότι πρόκειται για ποίηματα που πρώτη φορά μοιράζεστε με κόσμο, δημόσια, και που θα αποτελούν το περιεχόμενο ποιητικής συλλογής υπό το γενικό τίτλο Αρχαιοπρέπεια όταν θα εκδοθούν. Και επειδή ξέρω ότι έχετε και αιγυπτιώτικες ρίζες, έχω φέρει και τον ύμνο για την Αλεξάνδρεια. Ιδού λοιπόν και η Πηξίδα δείχνει πρώτα-πρώτα στην Αλεξάνδρεια. Το οποίο θα σας το αφιερώσω. Προτιμάτε το της ελληνικής γλώσσης πρώτα ή της Αλεξάνδριας? Ας ξεκινήσουμε με την Αλεξάνδρεια. Λέει, γιατί έχουμε πολλά να πούμε για τη γλώσσα στη μεγάλη υπόθεση Αλεξάνδρεια. Μεγάλη υπόθεση. Εξέπεμψε κλασικό ελληνικό πολιτισμό με τους διανοούμενους που είχαν οι Πτολεμαίοι γύρω τους, γιατί κατά τα άλλα ο πληθυσμός ήταν Αιγυπτιακός. Σιγά σιγά εξελληνίστηκε μετά. Αλλά αυτό που λέμε και για την Κύπρο, που πολλοί λένε είναι μικρή και λοιπά, και η μικρή Κύπρος μπορεί να εκπέμπει ελληνικό πολιτισμό, όπως και η Αθήνα και άλλα κέντρα. Ο ελληνισμός πάντα ήταν έτσι. Είχε καταρχήν ουδέποτε υπήρξε μια ενιαία κρατική οντότητα, και η κάθε κρατική οντότητα, και μέσα από την ευγενή άμυλα, όπως οι Αντιγονίδες, οι Πτολεμαίοι, οι Ατταλίδες κλπ., που συναγωνίζονταν μεταξύ τους, και όμως το απότοκο ήταν να εκπέμπουν όλοι έναν ωραιότατο κλασικό πολιτισμό της ελληνιστικής περίοδου, βεβαίως. Αλεξάνδρου πόλης λοιπόν. Εν δέλτα Νείλου εγκατέστης, αέναη και αθάνατη πόλης, Αλεξάνδρου όραμα, κληροδότημα, ένθα και το σκήνομά του, Πτολεμαίοι βασιλείς, μεγαλοπρέπεια, όραμα και κάλος, μουσείων και βιβλιοθήκη, βασιλικά ιδρύματα, εξέπεμψαν κλασικών ελληνικών πολιτισμών, επιδαψίλευσης πνευματικού μεγαλείου, τέχνε και επιστήμε, επί των οποίων Ευρώπη θεμελιούται. Έτι και σήμερον το μεγαλείον σου κραυγάζουσιν, τα ερείπια και οι παραδόσεις, πόλης αγέροχη και Μεσογείου κόσμημα. Αθάνατο το όνομά σου, Αλεξάνδρεια, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Τι υπέροχο εγκόμιο πόλεως είναι αυτό, κύριε Σοφοκλέους, και με μελωδία και με μέτρο πραγματικά. Είναι ίσως η μοναδική περίπτωση που συναντώ γραφής από σύγχρονο λογοτέχνη ποιητή σε γλώσσα που δεν μιλιέται πια. Αλλά κατανοητή νομίζω, είναι αρκετά ξαλαφρή. Γιατί είναι αρχαιοπρέπεια. Έτσι όπως θα λέει, θα είναι και ο τίτλος της έκδοσης, και τυπωμένη και αρχαιοπρεπώς. Δεν έχουμε εικόνα στο ραδιόφωνο, αλλά τα ψηφία έχουν αυτή την αρχαιοπρέπεια, έτσι όπως τα τυπώσατε στο ηλεκτρονικό υπολογιστή. Για τους μύθους που είπατε, ο μύθος της αρπαγής της Ευρώπης, και αυτό είναι κάτι το συναρπαστικό, να το μελετήσει κανείς και να το αποσυμβολήσει, γιατί καμιά φορά περιοριζόμαστε στο τι λένε οι λέξεις. Λέει ο Δίας είδε την Ευρώπη, την όμορφη πριγκιποπούλα εκεί στην Τύρο, Σιδώνα που ήταν, και βασικά μεταμορφώνεται σε ταύρο, που είναι ένα από τα εμβληματικά του ζώα, όπως και ο αετός, έτσι, από τα σύμβολα την του. Ανατολή. Ναι, πηγαίνει εκεί δίπλα της αρέσει, κάθεται πάνω στη ράχη του και την αρπάζει και φεύγουν, λέει. Αυτό όμως τι συμβολίζει?
Ο Δίας σε αυτή την περίπτωση συμβολίζει τους ποντοπόρους Έλληνες που έφτασαν στην Συροπαλαιστίνη και Μεσοκύπρου τη δεύτερη χιλιετία π.Χ. και μεταλαμπαδεύουν από εκεί την αγέραστη σοφία της Μεσοποταμίας προς δυσμάς. Έτσι λειτουργεί το πολιτισμικό γίγνεσθε. Την αγέραστη σοφία της Μεσοποταμίας. Ναι. Όλη εκείνη την παράδοση της Μεσοποταμίας σιγά σιγά και μέσω των Φινίκων, αλλά και οι Έλληνες από τον καιρό των Μίνωων είχαν εγκατασταθεί στη Συροπαλαιστίνη. Βλέπετε και στην Ρασσαμπρά και την Ουκαρίτα απέναντι από τη Σαλαμίνα στη Συριακή Αχτή βρέθηκε η ίδια κυπρομινωική γραφή που δεν έχει αποκρυψογραφηθεί δυστυχώς ακόμη. Ναι. Για να μην πω ότι οι Παλαιστίνοι οι διανοούμενοι θεωρούν ότι η καταγωγή τους είναι από τους Μίνωες. Οι Φιλιστέοι είναι της Παλαιάς Διαθήκης, υποτίθεται. Πολλοί πιστεύουν ότι είναι από την εγκατάσταση των Μινώων εκεί. Μάλιστα. Η αγέραστη σοφία της Μεσοποταμίας, η οποία μέχρι σήμερα επηρεάζει την οικουμένη. Ναι. Επηρεάζει την οικουμένη ακόμη. Η οποία οικουμένη... Να πω ένα παράδειγμα. Αν πάρετε την παλαιότερη διασωθήσα, τον παλαιότερο διασωθέντα νομικό κώδικα, αυτό του Χαμουραπή, που βρίσκεται σήμερα άλλη αυτή στήλη με το κείμενο στη σφινοειδή γραφή στο Λούβρο, είναι του 18ου αιώνα π.Χ. και βρέθηκε στα Σούσα, και δείχνει όλη η στήλη είναι εν είδη όρους, στην κορυφή πάνω είναι ο ηγεμόνας που παραλαμβάνει από τον καθήμενο Θεό τη νομοθεσία. 4 αιώνες μετά το ίδιο μοτίβο είναι και με τον Μωυσή. Βγαίνει στην κορυφή του όρους να παραλάβει από τον Θεό την νομοθεσία. Διότι η νομοθεσία για τη διοίκηση των ανθρώπων να διοργανωθούν σε κοινωνία και να διοικούνται καλώς κάτω από την ηθική της θρησκείας δινόταν από το Θεό, και πάνω στο όρος είναι που βρίσκεσαι στο ουράνιο στερέωμα για να έρθεις σε επικοινωνία με το Θεό καλή ώρα, και οι Ολύμπιοι που ζούσαν στην κορυφή του Ολύμπου. Αν δει κανείς τι περιέχει ο κώδικας του Χαμουραπή, τα έχουμε ακόμη μέχρι σήμερα στους ποινικούς κώδικες όλων των χωρών. Η απαγόρευση της κλοπής, της μοιχείας, της ψευδομαρτυρίας, δηλαδή όλα αυτά που καθορίζουν ένα ηθικό πλαίσιο για να μπορούν οι άνθρωποι αυτή τη στιγμή εγκαταστάθηκαν σε ένα αστικό περιβάλλον για να ζουν, και πολεοδομικό περιβάλλον να ζουν όλοι μαζί, πρέπει να μπουν κάποιοι κανόνες. Ηθικοί κανόνες, ένα ηθικό πλαίσιο. Έτσι ξεκινάει η νομοθεσία στην ιστορία της ανθρωπότητος. Με αυτόν τον τρόπο ξεκινά. Διαπίστωσαν ότι έπρεπε να υπάρχουν κάποιοι κανόνες, κάποια ηθικά πλαίσια, κάποιες ηθικές οριοθετήσεις για να μπορούν να συμβιώνουν. Ενώ οι Έλληνες έδωσαν ένα υπέροχο μύθο για αυτή τη μετάβαση, για την αναγκαιότητα της εφαρμογής και του σεβασμού στους νόμους, με τις ερηνίες τους που έγιναν ευμενίδες, και με το δράμα του Ορέστη. Έτσι δεν είναι? Ναι. Οι Έλληνες δίνουν ακόμα μια ανώτερη ακόμα πτυχή και διάσταση σε αυτό το πράγμα. Και βεβαίως έρχεται η στιγμή που γεννάται και η δημοκρατία, που είναι το κατεξοχήν δημοκρατικό, ηθικό και νομικό πλαίσιο για να διοικούνται οι άνθρωποι. Μακάρι και σήμερα με τις χρεοκοπημένες δημοκρατίες που έχουμε, τις λεγόμενες δημοκρατίες δυτικού τύπου, να μπορούσαμε να πάμε πίσω στο αθηναϊκό μοντέλο. Τι βασανισμένη λέξη είπατε τώρα, κύριε Σοφοκλέους, αυτό το δημοκρατία. Τι πραγματικά, εάν φανταστεί κανείς μια λέξη ως μια οντότητα που έχει ψυχή, εφόσον έχει έννοια και εφόσον η έννοια της είναι τόσο σημαντική, τόσο σπουδαία η έννοια της δημοκρατίας, θα μπορούσε να τη φανταστεί κανείς σαν μια οντότητα. Στο σήμερα πια κουρελιασμένα τα ρούχα της, βιασμένη, γδαρμένη, χτυπημένη, με μαύρο μάτι, έτσι κάπως μπορώ να φανταστώ, με θλίψη. Έχετε δίκιο. Την λέξη, την υπέροχη αυτή έννοια. Γιατί, κοιτάξτε, πίσω από τη λέξη δημοκρατία. Εγώ το λέω ως εξής: υπό το πρόσχημα της δημοκρατίας φτάσαμε στην ασυδοσία και τη διαφθορά. Εδώ έχουμε καταλήξει.
Στο αρχαίο αθηναϊκό πολίτευμα η θητεία του κάθε αξιώματος ήταν συνήθως 1 έτος. Για παράδειγμα, οι δημόσιοι υπάλληλοι ήταν κάπου 600-700, ήταν κληρωτοί, 1 έτος η θητεία τους, στο τάδε αξίωμα, θέση κλπ. Ήλεγχαν τα οικονομικά τους πριν, κατά τη διάρκεια και στο τέλος του έτους. Μάλιστα. Δεν υπήρχε περίπτωση διαφθοράς. Και το επόμενο έτος και να κληρώνονταν πάλι δεν είχαν το δικαίωμα να μπουν στην ίδια θέση. Πώς θα υπάρξει διαφθορά? Η δε δικαιοσύνη λειτουργούσε. Θυμάστε, λέω, θα έχετε υπόψη σας πώς περιγράφεται η δική του Σοκράτη. Πώς ήταν οι δικαστές εκεί 500-600 και ψήφιζαν. Δεν τίθεται θέμα να έχεις ένα τέτοιο σώμα από όλα τα στρώματα του λαού και από όλα τα στρώματα μόρφωσης κλπ. Και να μην βγει μια σωστή απόφαση. Ή τουλάχιστον δημοκρατική, με την πραγματική έννοια. Ναι. Τι σημαίνει ένας δικαστής να αποδίδει δικαιοσύνη από καθέδρας? Άνθρωποι είμαστε, θα γίνουν λάθη. Υπάρχουν πάθη. Το ανθρώπινο είδος δεν έχει ακόμα απαλλαγή από το πάθος του. Είναι το μέγα ζητούμενο μέσω των θρησκειών όλης της ανθρωπότητας. Η απαλλαγή από το πάθος. Και το πάθος βγαίνει από το Πάσχο. Από το Πάσχο. Πάσχο, έπασχο. Ερχόμαστε στη γλώσσα. Δεν έχουμε ολοκληρώσει με τη γλώσσα. Είναι... Και για τη γλώσσα είπαμε, η πηξίδα μας για αυτό το χωρίς αποσκευές ταξίδι είναι η ποίησή σας, κύριε Σοφοκλέους, για τη γλώσσα την ελληνική. Το μεγαλείο της ελληνικής γλώσσης που ξεκινά, υποτίθεται, τα γραπτά κείμενα με τη γραμμική γραφή από τη δεύτερη χιλιετία, αλλά η προφορική της παράδοσης θα πηγαίνει πίσω αιώνες προηγουμένως και μετά αρχίζει να γράφεται. Μιλούσαν οι άνθρωποι ελληνικά και έστω και αν τα έγραφαν αυτά τα ελληνικά με τη γραφή, η γραμμική Α και η γραμμική Β. Η Β έχει αποκρυπτογραφηθεί, η Α ακόμη, και στην Κύπρο που είναι πάλι ένα είδος γραμμικής, η λεγόμενη Κυπρομινωική δεν έχει ακόμη αποκρυπτογραφηθεί. Και λέει το ποίημα: Μικηναίων, Κρητών και Κυπρίων συλλαβάρια, ελληνικής ομοηχίας και ομολεξίας μαρτυρούσιν, χαλκού εποχής. Αναμφιβόλος και προγενεστέρος, όμηρος εν της έπεσιν αυτού ανάμνησιν έσχεν, εσαφρότητων Κύπρων συλλαβάριων ελληνικήν καταγράφει, εν Αθήνες αλφάβητον εμπνεύσεως φινίκης, γλώσσα υπήροχος, ενδιατρίβουσα τέχνες και επιστήμες, φιλοσοφία και μουσική, έκφρασης πρωτοφανών ενιών, γλώσσα χρυσουαιώνος και κλασσικού πολιτισμού, λόγων δε Χριστού απετύπωσεν. Νυν δε τρισχιλιετής φορεύς κλασσικής παραδόσεως. Πώς μη εις ελληνικήν αναφέρεσθε, ώστε νεολογισμούς ευρωπαϊκών γλωσσών ποιήσε. Γλώσσα αυτάρκειας, αρμονίας, μέτρου και ρυθμού. Αυτό είναι η ελληνική γλώσσα και η συνέχεια της βέβαια. Καλά, αυτά είναι χιλιοϊπωμένα, το πώς μπορεί να θαυμάζει κανείς μια γλώσσα και να περηφανεύεται γιατί μιλά σε μια γλώσσα που, ποιος το είπε, ο Ελίτης το είπε, δεν είναι φοβερό, δεν είναι θαυμάσιο όταν λες τη λέξη ουρανός, να ξέρεις ότι είναι η ίδια λέξη που χρησιμοποιούσαν και πριν 1000 χρόνια. Μάλιστα. Κάποτε με ρώτησε μια Αγγλίδα ποιαν εκ των δύο γλωσσών θεωρώ, την ελληνική ή την αγγλική, ότι είναι πιο τέλεια κλπ. Της λέω, εγώ δεν θα το έθετα τέλεια, ή αν θέλεις θα θεωρούσα τέλεια γλώσσα εκείνη που έχει τη δική της αυτάρκεια, που είναι αυτάρκης. Εσείς όταν θα κάνετε νεολογισμούς ψάχνετε στα ελληνικά ή και κάπως στα λατινικά πρότυπα, εμείς ψάχνουμε στο δικό μας ελληνικό αρχαίο απόθεμα. Ναι. Δεν είναι? Τελικά. Ναι. Ναι. Για παράδειγμα, και οι Γάλλοι και οι Άγγλοι πριν λίγα χρόνια έκαναν τη λέξη χρονοβόρος, δεν την είχαν. Έλεγαν oh, this job takes a lot of time to be done. Ολόκληρο σιδηρόδρομος. Εμείς λέμε αυτή η δουλειά είναι χρονοβόρα. Και το έβαλαν τώρα, το χρονόβορους. Διότι τη λέξη βορρά την είχαν, ας πούμε, τα εντομοφάγατα πτηνά, τα πουλιά, τα εντομοφάγατα λένε insectivorous. Πήραν το insect, insectis, πώς είναι στα λατινικά, και το βορρά το ελληνικό.
που πέρασε και μέσω των λατινικών. Οι Γάλλοι το έκαναν κρονοβόρ ή και κρονοφάζ. Δεν έχουν δικό τους γλωσσικό υπόβαθρο αρχαίο να κάνουν νεολογισμούς, να γλωσσοπλάθουν. Εμείς γλωσσοπλάθουμε με το δικό μας το υπόστρωμα. Άρα έχουμε αυτάρκεια, άρα είμαστε πιο πλούσια γλώσσα. Αυτό θα το χρησιμοποιώ σαν επιχείρημα και σαν συλλογισμό, να το πω ίσως καλύτερα στο μέλλον, και σας ευχαριστώ, κύριε Σοφοκλέους, πάρα πολύ που μου το δώσατε, όπως έρχομαι να χρησιμοποιήσω και κάτι άλλο που έχω ακούσει από εισηγητή διάλεξης πριν από καιρό, για το νέο στάδιο πολιτισμού από Ανατολή σε Δύση, από την αγέραστη σοφία της Μεσοποταμίας. Το έχω μπεδώσει. Άρεσε πάρα πολύ αυτή η φράση της Ανατολής, τέλος πάντων. Οι Άγγλοι το λένε the ageless wisdom. Καταπληκτικό. Μία σοφία η οποία αναπτύχθηκε με τρόπο πρακτικό στην έφορη γη της Αιγύπτου, του Νείλου και γύρω εκεί πέρα, όπου με τρόπο εμπειρικό μαθηματικό αναπτύχθηκε τεχνολογία και της άρδευσης κιόλας και για πολλά άλλα πράγματα, για το χτίσμα των πυραμίδων και δεν ξέρω εγώ τι άλλο, αλλά χρειάστηκε αυτή η αγέραστη σοφία να πάει στην Ελλάδα με φως πνεύματος κάποιους αιώνες πιο ύστερα, φαντάζομαι, για να γίνει θεωρία, για να γίνει νόμος φυσικής, για να μιλούν οι άνθρωποι έτσι πιο ακαδημαϊκά, να το θέσω. Ναι, και να εξειδικευτεί στις διάφορες επιστήμες και κλάδους της φιλοσοφίας κλπ. Βλέπετε, όλα ξεκινούν από την αρχαία Ελλάδα. Οι επιστήμες, όλες οι επιστήμες και οι τέχνες, θα έλεγα, πήραν την κλασική τους μορφή και απέδωσαν ακόμα περισσότερο από την αναγέννηση και μετά, διότι μιλούσαμε προηγουμένως ότι υπήρξαν και άλλες φάσεις οικουμενισμού, ας το πούμε. Για παράδειγμα, μετά το και παγκοσμιοποίησης. Με τις κατακτήσεις του Μεγάλου Αλεξάνδρου, δεν είναι ένα είδος παγκοσμιοποίησης με κύριο στοιχείο μετάδοσης στο ελληνικό πνεύμα, στον τότε αρχαίο γνωστό κόσμο βεβαίως. Δεν υπήρχε τότε η ανακάλυψη του νέου κόσμου στην άλλη μεριά του Ατλαντικού ή της Αυστραλίας κλπ. Ή ξέρω εγώ, η αναγέννηση πάλι είναι ένα είδος παγκοσμιοποίησης, έστω σε πιο περιορισμένο χώρο, με πάλι έτσι το αναγίγνεσθε του αρχαίου ελληνικού πνεύματος, που καταλήγει πάλι να δώσει κάτι καινούριο. Για παράδειγμα, η όπερα. Ξέρετε πώς γεννήθηκε η όπερα το 18ο αιώνα στην Ιταλία? Στην προσπάθεια τους να αναβιώσουν και να κάνουν ανασύσταση του αρχαίου ελληνικού δράματος, κατέληξαν στην τραγωδία. Διότι ήξερα ότι τραγουδούσαν στη σκηνή, είχε συνοδεία μουσικής, είχε και θεατρικότητα κλπ. Και βγήκε η όπερα. Και τι άλλο είναι άλλωστε το τραγούδι από οδή του τράγου. Ναι. Ακριβώς. Για να επανέλθουμε στα της γλώσσας της τόσο όμορφης. Μια από τις λέξεις που πάντα με συγκινεί στην ελληνική γλώσσα είναι η λέξη αναχαιτίζω, γιατί έχει εικόνα, και η εικόνα αυτής της λέξης είναι εικαστικά αριστουργηματική. Αν σκεφτεί κανείς ένα άλογο να ανασηκώνει τα πόδια του, τα μπροστινά, και η χέτη του να είναι πίσω, δεν είναι καταπληκτικό? Φοβερή εικόνα. Φοβερή εικόνα και έννοια και σημασιολογία. Τώρα έχασα το δρόμο. Η Μεσόγειος που λέτε είναι μεγάλη υπόθεση. Ιδίως το ανατολικό λεκανοπαίδιο, γιατί είναι η μητέρα των πολιτισμών. Δεν υπάρχει, θα το δείτε και στο ποίημα μου που εξυμνεί τη Μεσόγειο, που κάνει υπενιγμό ότι δεν υπάρχει, και προκαλώ οποιοδήποτε ιστορικό του πολιτισμού, είτε από την Κίνα είτε από άλλες περιοχές, να έρθει να μας υποδείξει ένα γεωγραφικό σημείο πάνω στον πλανήτη που είναι τόσο βεβαρημένο από ιστορία και πολιτισμό όσο το ανατολικό λεκανοπαίδιο της Μεσογείου. Δεν υπάρχει. Μοναδικότητα. Και το λέω εδώ, πολιτισμού βεβαρημένη.
Και πάλι είμαστε σε αλόκοτους καιρούς όπου ο ανεπτυγμένος, παγκοσμιοποιημένα, οικονομικά ανεπτυγμένος, γιατί στις προηγούμενες ιστορικές φάσεις παγκοσμιοποίησης, τελείωσε ο χρόνος μας, 1 λεπτό μας έμεινε. Πώς πέταξε ο χρόνος. Θα κάνουμε και τρίτο ταξίδι με πηξίδα την ποίησή σας. Νομίζω θα κάνουμε. Θα το ολοκληρώσουμε καλά, το φαντάστηκα και από πριν. Απλώς συμπληρώνοντας, ναι, ξανά ήταν παγκοσμιοποιημένος ο κόσμος πριν από αιώνες και χιλιετίες, αλλά μέσα στα τότε γνωστά του όρια, βέβαια. Αλλά τότε με πνεύμα, πολιτισμό, και όχι μόνο με χρήμα, πλούτο. Ναι. Τώρα το πνεύμα είναι τεχνολογία και καθυποτάσσεται στον πλούτο πολλές φορές, δυστυχώς. Ναι. Και εδώ, άνω τελεία, κυρίες και κύριοι, δεν τελειώνει το ταξίδι. Ο δόκτωρος Φωκλής Σοφοκλέους, πρόεδρος του Κέντρου Πολιτιστικής Κληρονομιάς, η πηξίδα μας, η ποίησή του, και την άλλη Τρίτη θα συνεχίσουμε. Μέχρι τότε από την ομάδα παραγωγής, τον Ρένο Κυριάκου στην επιμέλεια του ήχου και την ομιλούσα, Όλγα Πιερίδη στην παρουσίαση. Να είστε καλά, να ταξιδεύετε στην ιστορία. Χωρίς αποσκευές. Χωρίς αποσκευές. Ήταν ένα ταξίδι εντυπώσεων από τις ομορφότερες γωνιές της Κύπρου, της Ελλάδας, του κόσμου, με την Όλγα Πιερίδου και τους συνταξιδιώτες της. Χωρίς αποσκευές. Ένα ταξίδι εντυπώσεων από τις ομορφότερες γωνιές της Κύπρου, της Ελλάδας, του κόσμου, με την Όλγα Πιερίδου και τους συνταξιδιώτες της. Γεια σας κυρίες και κύριοι, και ελάτε λοιπόν χωρίς αποσκευές να το συνεχίσουμε και να το ολοκληρώσουμε τούτο το ταξίδι που ξεκινήσαμε την προπερασμένη Τρίτη με οδηγό μας έναν αρχαιολόγο και όχι μόνο, και αρχαιολόγο και ιστορικό τέχνης, και με μια ειδίκευση ενός αρκετά έτσι νέου αντικειμένου επιστημονικού που είναι η πολιτιστική κληρονομιά. Είναι ο δόκτωρος Φωκλής Σοφοκλέους, πρόεδρος του Κέντρου Πολιτιστικής Κληρονομιάς, τον οποίο με ιδιαίτερη χαρά καλωσορίζω και πάλι στην εκπομπή για να το ολοκληρώσουμε αυτό το ταξίδι, που έχει κάτι από διαλογική αναζήτηση τελικά κατά το πλατωνικό πρότυπο, νομίζω, έτσι όπως το είχαμε ξεκινήσει, παίζοντας με το χώρο και το χρόνο. Ο χώρος δεν είναι μακρινός, είναι της πατρίδας μας, και βεβαίως όλος ο χώρος του τότε γνωστού κόσμου. Τότε, χιλιετίες πριν, η Μεσόγειος, και είχαμε μείνει, κύριε Σοφοκλέους, στην κουβέντα του τι εστί Μεσόγειος και πόσο μοναδική είναι σε όλο τον πλανήτη. Είχαμε πει ότι είναι η μοναδική γεωγραφική ζώνη που είναι τόσο βεβαρημένη από ιστορία και πολιτισμό διαχρονικά. Είναι αυτό που είπετε, το τοπογραφικό στοιχείο και το περιπτωσιολογικό. Μέσα στο τόπο και το χρόνο είναι η περιπτωσιολογία, έτσι. Τα συμβεβικότητα, τα γεγονότα που ανάγονται κάποτε σε μύθο και γίνονται έτσι μια ομορφιά που τη ζει ο άνθρωπος και διδάσκεται. Η Μεσόγειος... Είχαμε ξεκινήσει να αποσυμβολίζουμε τους μύθους για να βρούμε την βαθύτερη αλήθεια τους. Είχαμε πει για την αρπαγή της Ευρώπης, αλλά θα ήθελα σήμερα να μιλήσουμε και για το μύθο της γέννησης της Αθηνάς, όπως ο Φιδίας το αποτύπωσε στο ανατολικό αίτωμα του Παρθενώνα, που είναι κάτι το αξεπέραστο. Η Μεσόγειος λοιπόν
Λέω σε ένα ποίημα μου που εξυμνεί τη Μεσόγειο και με τον τίτλο «Μεσόγειος Μήτυρ», γιατί είναι μια μητέρα η Μεσόγειος. Είναι μητέρα των πολιτισμών, της ανθρωπότητας γενικότερα εδώ, αν θέλετε, της Μέσης Ανατολής, της Ευρώπης. Και για όσους δεν παρακολουθήσαν τα 2 πρώτα μέρη του ταξιδιού μας, κύριε Σοφοκλέους, θα το πούμε. Ο δόκτωρ Σοφοκλέους την επιστήμη της έχει δώσει και μια άλλη διατύπωση, φανερώνοντάς μας την ποιητική του πλευρά και αποκαλύπτοντάς μας, είναι πρώτη φορά που ακούγονται, δημοσιεύονται προφορικά, αν θέλετε, ποίηματα τα οποία θα εκδοθούν, είναι υποέκδοση σε μια συλλογή με τίτλο «Αρχαιοπρέπεια» και σε διατύπωση πραγματικά αρχαιοπρεπή. Μεσόγειος, και το όνομα Μεσόγειος είναι σπουδαίο, έτσι. Ναι, μέση γη. Εν μέσω των 2 γεών, ας πούμε, μέση γη. Δίχα γένον το Αιγαίε, εις βορράν και νότον, είδωρης έρευσεν, Μεσόγειος εγένετο, ότε νυν και αΐ. Μεσοποταμίας, Αιγύπτου και Αιγαίου εκπόρευσης, λίκνων πολιτισμών, ηθών και θρησκειών, βαρβάρων προσπέλασης. Δωδεκάθεον ευασίλευσεν, Κυπρογένεια Αφρόδιτα εσνήσων ανεφάνη, κλασικός πολιτισμός και χρυσούς αιών. Πώς μη αναφοράν εσ Αθήνας Ρώμην, Αλεξάνδριαν Ιερουσαλήμ, Αντιόχιαν και Κωνσταντινούπολην, ώστε Ευρώπην γυρεάς υπήρου ορίζειν. Ιησούς Χριστός, Θεού Υιός σωτήρ, νέου κόσμου μήνυμα. Ήτα δε και Ισλάμ, Μωάμεθ ο των Αράβων. Άπλετον φως, καταβγάζον εσκιανούνται και λευκών. Μήτερ Μεσόγειε, πολιτισμού βεβαρημένη, δόξαση. Εγκόμιο είναι το ίδιο να ζει κανείς στη Σκανδιναβία ή εδώ να βλέπει αυτά τα έντονα μεσογειακά χρώματα με τα υπέροχα ηλιοβασιλέματα, με την υπέροχη Πανσέλινο να αναδύεται από τον ορίζοντα της θάλασσας. Αλλά απ' εδώ βγαίνει και η Ευρώπη. Είχαμε πει το μύθο ότι απ' εδώ ξεκινάει η Ευρώπη. Αγίνορος και τηλεφάσεις θυγάτηρ, φινίκιστε πριγκίπισσα, Ανατολής παρακαταθήκη. Καλή νεανής, εν κήπης μετανθέων έχερες, ταύρος λευκοβολών εκτήρουσε ανήρπασεν, χάριν διώσες δύσιν, μύθου υπενιγμός, Ελλήνων ποντοπόρων εις Κύπρον και Ανατολήν, αγέραστον Σοφίαν Μεσοποταμίας, εσπέραν δε ίνεγκον. Εσκρίτην πρώτος σταθμός, αρχικός ευρωπαϊκός πολιτισμός, μήνος εν λαβυρίνθου ανέδειξεν, ήτα δε και δυτικότερον. Χιλιετιών δε σήμερον κατέστης παράδοσης, λίκνων οικουμενικού πολιτισμού. Αυτή είναι η Ευρώπη. Αυτή είναι η Ευρώπη. Ανατολίτισσα. Ναι. Και κάνουν καλά οι Δυτικοευρωπαίοι και οι Βορειοευρωπαίοι να το ξέρουν. Θα συνεχίσουμε με πηξίδα την ποίησή σας. Είμαστε στο Χρυσό αιώνα. Είμαστε στον Παρθενώνα. Στον Παρθενώνα. Είμαστε σε αυτό το ο οποίος Παρθενώνας είναι ο οίκος της Σοφίας. Ναι, διότι η Αθηνά, ξέρετε, ετυμολογικά είναι ο νους του Θεού. Αθηνά σημαίνει ο νους του Θεού. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε ένα από τα μεγαλεία, τα ξεπέραστα του ελληνικού πολιτισμού και πνεύματος. Στην αρχαία του φάση π.Χ. ανέδειξε τη σοφία του Θεού, του ουράνιου Θεού που ήταν ο Δίας, έτσι, ο νεσφελοσυνάχτης Δίας. Από το νου του Διός βγήκε, λέει, η σοφία. Εγώ έχω ρωτήσει θεολόγους για τη σοφία της Κωνσταντινούπολης, λέει, ο καθεδρικός εκεί είναι αφιερωμένος, λέει, στην Αγία Σοφία. Και λέω στους θεολόγους, εκπορεύεται και από τους τρεις της Αγίας Τριάδος ή από το Άγιο Πνεύμα ή μόνο από τον Πατέρα? Δεν πήρα σαφή απάντηση. Αλλά εσείς να δείτε ότι και στη χριστιανική περίοδο πάλι τη σοφία στη Μητρόπολη και την πρωτεύουσα τη μεσαιωνική του ελληνισμού τιμήσαμε. Όπως κέντρο. Και στην αρχαιότητα πάλι τη σοφία του Θεού τιμήσαμε στη Μητρόπολη στην Αθήνα. Ναι. Είναι μεγάλη υπόθεση αυτή. Όντως.
Και βλέπετε τι ωραία στο ανατολικό αέτωμα του Παρθενώνα αποτύπωσε την γέννηση της θεάς Αθηνάς, δηλαδή την έλευση της σοφίας στον κόσμο. Αυτό περί τούτου πρόκειται, και δείχνει εικονικά εκεί τον ύφεστο που χτυπά το κεφάλι του Δία και βγαίνει από μέσα, κολλάπτεται από μέσα η σοφία ενώπιον των υπολείπων θεών, και στα δύο άκρα του τριγωνικού αετώματος πολύ όμορφα έβαλε τον Κηφισό και τον Ηλισσό, του δύο ποταμούς της Αττικής, που δυστυχώς σήμερα κυλούν μέσα υπόνομοι και είναι τσιμετωμένοι από πάνω, εκεί που περπατούσε ο Σωκράτης με τους μαθητές του κάποτε. Και τι κάνει στο αέτωμα ο μεγάλος μεγαλοφυής, που κατ' εμένα δεν ξεπεράστηκε από τον Μιχαηλάγγελο. Πολλοί θεωρούν ότι ξεπεράστηκε από τον Μιχαηλάγγελο. Δεν ξεπεράστηκε ο Φιδίας, είναι αξεπέραστος ακόμη. Διότι στους πάπυρους που σχεδίαζε για να κάνει το κόνσεπτ πώς θα διαρρυθμίσει το τριγωνικό αέτωμα εκεί το ανατολικό, βάζει στις δύο άκριες επίσης, δίπλα από τους ποταμούς, αριστερά την ανάδυση, την γέννημα του ήλιου, και στα δεξιά την κατάδυση της σελήνης. Αυτό τι σημαίνει? Εκείνη την ώρα γεννάται η σοφία, εκείνη την ώρα η σοφία του Θεού έρχεται στον κόσμο. Θα μπορούσε να έρθει η σοφία στον κόσμο την ώρα που δεν είχε φως και ήταν σκότος, την ώρα που είναι η σελήνη? Δεν θα μπορούσε. Γι' αυτόν γεννάται η σοφία την ώρα που εξαφανίζεται το σκότος, η σελήνη δει, και προπορεύεται Υιός του ηλίου πάνω στο άρμα του και βγαίνει πάνω από τον ορίζοντα. Δηλαδή το κάτω μέρος του τριγωνικού αετώματος εκεί είναι ορίζοντας. Δει η σελήνη από τη μια και ανεβαίνει το φως. Διότι φως και σοφία πάνε μαζί. Και άλλωστε ο ήλιος, το φως, ανατέλει. Ναι. Δηλαδή από την Ανατολή έρχεται. Έτσι. Για να επανέλθουμε στην Ευρώπη και στην προέλευσή της. Βλέπετε με πόσο μεγαλείο απετύπωσε την γέννηση, αν θέλετε, την κάθοδο της σοφίας του Θεού στην ανθρωπότητα ο Φιδίας. Αλλά και το χριστιανικό πνεύμα και η διανόηση μετά τη σοφία τίμησε στο Μεγάλο Καθεδρικό στην Κωνσταντινούπολη, και της έχω και αυτή σε ένα αφιέρωμα. Ενώ πριν από όλα αυτά, και παραμένοντας στην ελληνική αρχαιότητα για λίγο ακόμα, γιατί μου το θυμήσατε με αυτή την αρμονία φωτός σκότους, όπου το φως είναι η σοφία και μόνο μέρα. Ναι, και όταν λέμε επεφωτισμένος, αυτός επεφωτισμένος, τον φώτισε ο Θεός κλπ. Δηλαδή φως και σοφία και γνώσεις πάνε μαζί. Ενώ απ' την άλλη, στην αρμονία έχουμε και τον Απόλλωνα. Ναι. Η αρμονία είναι απότοκο της συμμετρίας. Με φως, με μουσική. Ναι. Και έχουμε και το Διόνυσο για τα πάθη. Ναι. Και τη θεραπεία των παθών. Και τη θεραπεία των παθών. Ναι. Λοιπόν, κλείνω αυτή την παρένθεση. Προς φιδίου εγκόμιον. Ναι. Εν Παρθενώνη έθεσας μεγάλην της φραγίδα, γλυπτές μορφές εκόσμησας των οίκων της Παρθένου. Αποθεώσας εν ιδεαλισμό μορφήν την ανθρωπίνην. Χρυσόν και ελέφαντα εν μεγαλείο έπλασας, εις δόξαν των αιώνων. 7 θαυμάτων εν ο Ζεύς της Ολυμπίας. Την γλάφκα οριχαλκίνην εν ακροπόλης στήσας, από σουνίου εθάμβου τας ναύς εν διαλή. Αγαλιούς είναι μορφέ επί του Παρθενώνος, όση ψυχή σου χέρι εή εν ουρανής. Φιδίου εγκόμιον, στον οποίο οφείλουμε αυτή την τελειότητα την εικαστική, βέβαια. Το τελειότερο κτίσμα που υπήρξε ποτέ και πιο αρμονικό. Το οποίο τελειότερο κτίσμα όμως έχει πληγεί. Διότι αυτός επέβλεπε και τον Καλλικράτη και τον Ικτίνο, και τον Ικτίνο. Το δικό του όραμα και με τους... Ήταν ο διευθύνων του προγράμματος ανοικοδόμησης της Ακρόπολης, που την βρήκε ο Περικλής κατεστραμμένη από τους Περσικούς πολέμους. Και θα είναι με άλλο τρόπο που μπορεί να δει ο επισκέπτης στο νέο μουσείο της Ακρόπολης όλα αυτά που υπάρχουν εκεί και όσα δεν υπάρχουν εκεί,
αλλά το μουσείο μας το θυμίζει ότι δεν υπάρχουν εκεί και μας θυμίζει και μια μόνιμη διεκδίκηση για επιστροφή των μαρμάρων του Παρθενών. Όχι, αρνούμε να δώσω υπόσταση σε τούτο το όνομα. Είναι τα Ελγίνια μάρμαρα, για καιρό έτσι τα λένε, σωστό, και προτιμώ να ρίξω σε αυτόν ως ιστορική μορφή την κατάρα του Βύρωνα, εφόσον μιλάμε για ποίηση. Την κατάρα της Αθηνάς στην γραφίδα την ποιητική του Λόρδου Βύρωνα. Είναι πολύ συναρπαστικό πραγματικά το ταξίδι μας και θέλω να το αξιοποιήσουμε, γιατί είναι αυτή το τρίτο και το τελευταίο μέρος. Αυτή η Σοφία που είναι έτσι από τα μεγαλύτερα δώρα που προσέφερε το ελληνικό έθνος στην Ιφίλιο, σε όλη την ανθρωπότητα. Το ελληνικό έθνος, ο ελληνικός πολιτισμός και τελικά ο ελληνισμός δεν είναι εθνότητα απλώς, δεν είναι άνθρωποι που μοιράζονται συγκεκριμένης, τέλος πάντων φιλετικής προέλευσης, που μοιράζονται ένα πολιτισμό, μια κουλτούρα, μια κοινωνική οργάνωση ή πολιτική. Ο ελληνισμός τελικά είναι ιδέα, κύριε Σοφοκλέους. Είναι ιδέα, και όπως μεταλαμπαδεύτηκε από τον Μέγα Αλέξανδρο και μετά σε όλο τον τότε γνωστό κόσμο, εξού και το λέμε ελληνιστική περίοδος, δηλαδή ελληνίζουν, επηρεάζονται ή μιμούνται τον ελληνικό πολιτισμό, ελληνιστικός πολιτισμός όπως λέμε, ο οποίος συνεχίζεται και επί Ρωμαίων, απλώς αλλάζει, όταν λέμε ρωμαϊκή περίοδος, είναι συνέχεια. Μέχρι και την ανάδυση του βυζαντινού πολιτισμού, που και εκείνο οι Ευρωπαίοι τον ονόμασαν βυζαντινό από το 16ο αιώνα και μετά. Ήταν στα μοσαϊκά της Αγίας Σοφίας, οι βασιλείς, τα πορτρέτα τους εκεί είναι βασιλεύς Ρωμαίων, έτσι ονομάζονται, και τότε είχε καταλήξει η λέξη Ρωμαίος να σημαίνει το Ρωμιός, αυτό που λέμε σήμερα. Ναι. Είχε εξελληνιστεί η αυτοκρατορία, εκχριστιανιστεί, και είναι, όπως λέει και η Ελένη Αρβελέρ, η μεσαιωνική ελληνική αυτοκρατορία πλέον. Αυτό είναι. Με την Αγία Σοφία στο κέντρο εκεί, που είναι ένα μεγαλούργημα. Είναι κάτι που δεν το σκεφτόμαστε συχνά. Είστε πολύ αποκαλυπτικός σε αυτά τα ταξίδια. Πραγματικά, κύριε Σοφοκλέους, το κρατάμε και αυτό. Λοιπόν, η του Θεού Σοφία. Η του Θεού Σοφία. Που ήταν κάποτε η Αθηνά και που με την έλευση του Κυρίου στον κόσμο έχει γίνει του ενός, του υψίστου. Αλλά πάλι είναι η Σοφία του Θεού, που εκπορεύεται από το Θεό. Και έκτισε ο Ιουστινιανός αυτό τον υπέροχο ναό, και λέω στο αφιέρωμα της Αγίας Σοφίας, που αφορά το ίδιο το κτίσμα περισσότερο, Ιουστινιανός εμπνευστής, Ανθέμιος και Ισίδωρος επίουν, εις δόξαν Σοφίας ναών, Σοφίας του Θεού εκπορευομένης, μέγας και φαϊνός, εις αιώνιον αναγωγήν, καλύπρεπος βασιλική μετατρούλου, καλυμάρμαρος, ψηφιδωτώνται πεπικυλμένοι, αυτοκρατορικών θεωρίων και βωμός θυμιάματος, άμβων κηρύγματος, μνήμεως μουσιν δυσχυλιετών αυτοκρατόρων και πατριαρχών, σεμνέ απέριτε χείρες τα σπαριάς των μαρμάρων εψηλάφουν, μνημείων του μεγαλείου ευστόχος ανεφώνησεν ο κτήτορ σου, ναι νίκη κάσε Σολομών. Πω κύριε Σοφοκλέους, μας μιλήσατε για την απαράμιλη και μοναδική τέχνη του Φιδία και θυμηθήκαμε τον Ελγίνο και την καταστροφή εκείνη. Μας μιλήσατε και για την του Θεού Σοφία σε κέντρο πολιτισμού και ελληνισμού στη Κωνσταντινούπολη, και αντίστοιχα τι μας θυμήσατε? Μας θυμήσατε έναν τωρινό των παρόντων παγκοσμιοποιημένων καιρών ηγέτη που δεν τα έχει και σε τίποτε να ξανακάνει
στην Αγιά Σοφιά Τέμενος, και μάλιστα σοκάροντας, ευνηδιάζοντας και προκαλώντας και την αντίδραση των Τούρκων διανοουμένων της δικιάς του χώρας, όπως έχουμε παρακολουθήσει στην ειδησιογραφία. Κυρίες και κύριοι, ένα ταξίδι με προορισμό τον κάποτε γνωστό κόσμο, που δεν ήταν άλλος από τη Μεσόγειο. Μοναδική η Μεσόγειος, η πλέον βεβαρημένη σε ιστορία, μοναδική σε όλο τον κόσμο, πουθενά άλλου στον κόσμο δεν μπορεί να βρει κανείς τέτοιο βάρος, τέτοιο φορτίο ιστορίας από ό,τι στη Μεσόγειο. Ξεκινήσαμε από την Κύπρο, που είναι και ο τόπος μας, και με πηξίδα την ποίηση του κυρίου Σοφοκλέους ταξιδέψαμε στην αρχή των πάντων σε πόλεις όπως η Αφιασούσαμε τον νομοθεσία του Χαμουραβή, από εκεί που ξεκίνησε η Ευρώπη, που την άρπαξε ο Δίας. Αλλά είπαμε και με την αγέραση της Σοφία της Μεσοποταμίας. Και τα πολιτιστικά κέντρα που είναι πόλεις που χωρίς αναφορά σε αυτά δεν μπορούμε να μιλούμε για Ευρώπη. Αθήνα, Ρώμη, Αλεξάνδρεια, Ιερουσαλήμ, Αντιόχεια, Κωνσταντινούπολη. Και βεβαίως θέλουμε να επανέλθουμε στο νησί μας, από όπου ξεκινήσαμε, για να φτάσουμε στην του Θεού Σοφία, ξεκινώντας από του Κάλου στην Θεά, την Κύπριδα, και εδώ στην Κύπρο μας γεννηθήσα, και θέλω εδώ να καταλήξουμε. Η Αφροδίτη, το δίδαγμα της κατ' εμένα είναι πώς εξισορροπεί στα αντίθετα τα διάφορα συμφέροντα εδώ της περιοχής. Αυτό είναι το δίδαγμα. Γιατί έτσι ξεκινήσαμε. Είναι όπως το ζυγό που όταν εξισορροπήσει, και τη δικαιοσύνη βασικά, όταν εξισορροπήσει τα δύο μέλη του, επικρατεί ισορροπία και κοινωνική ειρήνη, άρα και ευμάρεια και πλούτος. Βλέπετε ο Κηφισόδωρος, ο πατέρας του Πραξιτέλη, που προσωποποίησε την ειρήνη και την παρουσίασε, και υπάρχει αντίγραφο του αγάλματος που διασώζεται μέχρι σήμερα, κρατά στα χέρια της ένα παιδάκι που είναι ο πλούτος. Δηλαδή ο πλούτος γεννάται εν μέσω ειρήνης. Το χρειαζόμαστε στους σημερινούς μας καιρούς. Κυρίες και κύριοι, η ειρήνη πρέπει να κρατάει ένα μωρό στα χέρια της. Έτσι την είδε ο αρχαίος δημιουργός, Κηφισόδωρος, ο πατέρας του Πραξιτέλη. Και το μωρό είναι ο πλούτος. Ο πλούτος, ναι. Με την Κύπρο θέλω να κλείσουμε, αλλά τι λέει η πηξίδα μας εδώ της ποίησής σας? Για την Κύπρο έχω και άλλα, δεν τα έφερα μαζί μου. Και η Κωνσταντινούπολης βεβαίως. Ναι, η Κωνσταντινούπολης. Ας μείνουμε για λίγο ακόμα εκεί. Ναι, γιατί αξίζει. Κωνσταντινούπολης, διότι όπως είπαμε για μία χιλιετία και πλέον κυβερνούσε την ανθρωπότητα. Βασιλεύουσα, πόλης Κωνσταντίνου, νέα Ρώμη μεταξύ Ανατολής και Δύσεως, ένθα και πρώτερον μεγαρέων Βυζάντιων, πλέον χιλιετίας εις κορυφήν οικουμένης. Πώς μη μνήσε την συνιστορίαν, πώς μη αναφερθεί το σον κάλος, ισή μεγαλοπρέπεια, παλάτια, σχολέ, μονέ, ναή, Αγία Σοφία, αυτοκράτορες εν δόξη, πατριάρχη Ορθοδοξίας. Εν αρχή Κωνσταντίνος και μήτηρ Ελένη, τέλος δε Κωνσταντίνος παλαιολόγος, θρήνος επί των τυχών. Βασιλεύουσα, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Καταπληκτικό. Και ποιος θέλει να φύγει από μια τέτοια πόλη? Νομίζω η πιο συγκλονιστική της Ανατολής, τελικά, η Κωνσταντινούπολη. Όσο κι αν λατρεύω της Αιγύπτου της πόλης, της αρχαίας, και την Αλεξάνδρεια, αλλά και το σύγχρονο, με πολλή ιστορία επίσης των σύγχρονων καιρών, Κάιρο, και όχι μακριά από τις πανάρχες πυραμίδες εκεί.
Όμως ο τόπος μας είναι κομβικός, κύριε Σοφοκλέους. Ο τόπος μας μπορεί να είναι μικρός, έχει πρίκα μεγάλη, την είχε τότε με χαλκό, την έχει τώρα με υδρογονάνθρακες και γίνεται σοφός και πρέπει να είναι σοφός για να επιζήσουμε, όπως τότε είχε κερδίσει εκείνη την παλιά σοφία, με την ζυγαριά, με την εξισορρόπηση. Είπαμε και από την αρχή που ξεκινήσαμε αυτό το ταξίδι, την προπερασμένη Τρίτη, ότι θα το κάναμε για να βρούμε απαντήσεις, σοφία, λύσεις, διδαχές από τους αρχαίους μας προγόνους, από τον τότε κόσμο στον σημερινό και για την τωρινή μας πρίκα. Σε πολύ αλόκοτο επίσης κόσμο σήμερα και ταραγμένο. Θέλω να σας δώσω τον τελευταίο λόγο, ζητώντας σας να μας φέρετε και πάλι πίσω στην Κύπρο, από την οποία ξεκινήσαμε το ταξίδι. Αρχαιογνωσίας τελικά. Διδαχές αρχαιογνωσίας για την Κύπρο. Δύσκολο σε αυτούς τους καιρούς που δεν υπάρχει και η παιδεία που θα έπρεπε και να διδάσκονται νεότερες γενναίες και τη γλώσσα τους σωστά και την ιστορία τους και τον πολιτισμό τους. Έχουν διαλυθεί αυτά τα πράγματα και δεν είναι φαινόμενο μόνο στην Κύπρο. Βλέπετε, μέσα στην παγκοσμιοποίηση υπάρχει αυτή η τάση να διαλύουν την εθνική παιδεία, την εθνική γλώσσα, δεν ξέρω πού αποσκοπούν να φτάσουν, να δημιουργούν πολίτες που δεν είναι νοήμονες, που δεν έχουν κριτική σκέψη και να είναι απλώς καταναλωτές και να είναι σε αυτό που είπατε, ότι τα παίρνει όλα ο πλούτος στο κεφάλαιο. Η Κύπρος πιστεύω θα επιβιώσει μέσα από τις δυσκολίες, όπως πάντα. Χρειάζεται σοφροσύνη και αυτά τα διδάγματα που είπαμε από την αρχαιότητα είναι πολύ βασικά, κυρίως όσα βγαίνουν από την εποχή του χαλκού που είπαμε, διότι τώρα, όπως είπαμε, είναι η δεύτερη φορά που επιχειρείται η εξόριξη τέτοιου μεγάλου πλούτου που θα προκαλέσει και τη μήνη και το ζήλο και θα προσελκύσει, πώς να το πούμε, τους άρπαγες. Ναι. τους άρπαγες και είμαστε αδύνατοι για να υπερασπιστούμε τον εαυτό μας, άρα θέλει σωστή πολιτική και σοφία. Και εξισορρόπηση, αυτό που είπαμε, τις Αφροδίτες. Ζυγιασμένα πράγματα, ακριβώς. Αυτό είναι. Σας ευχαριστώ θερμά, κυρίες και κύριοι. Ένα υπέροχο συναρπαστικό ταξίδι στην αρχαιότητα για να βρούμε τον βαθύτερο εαυτό μας και μέσα από την αρχαιογνωσία να σωθούμε στο σήμερα. Από τον δόκτωρα Σοφοκλή Σοφοκλέους, από την ομάδα παραγωγής, τον Ρένο Κυριάκου στην επιμέλεια του ήχου και την ομιλούσα Όλγα Πιερίδη στην παρουσίαση, να ταξιδεύετε και στην ιστορία. Να είστε καλά. Γεια σας. Χωρίς αποσκευές. Χωρίς αποσκευές. Ήταν ένα ταξίδι εντυπώσεων από τις ομορφότερες γωνιές της Κύπρου, της Ελλάδας, του κόσμου, με την Όλγα Πιερίδου και τους συνταξιδιώτες της.